Καλημέρα φίλοι μου, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο που περιέχει για την προετοιμασία του αυτοκινήτου για το χειμώνα που έρχεται, για τις κρύες μέρες, για τα χιόνια, για τις δύσκολες καιρικές συνθήκες, για το μείον, για την παγωνιά και όλες τις πληροφορίες που πρέπει να έχουμε προετοιμαστεί για το αυτοκίνητο τόσο στη Γερμανία όσο και στην Ελλάδα. Πρώτα απ' όλα θα ξεκινήσουμε από ένα πάρα πολύ καλό πλήσιμο αυτοκινήτου για να κοιτάξουμε αν το αυτοκίνητο μας έχει γρατσουνιές, χτυπήματα, σκουριές, κάτι που να μπορούμε να τα διορθώσουμε, γιατί μέσα στο χειμώνα με τα λάτια και αυτά θα είναι δύσκολα, θα το κάνουν, οι οξείδωσεις θα είναι περισσότεροι. Μετά προχωράμε από ένα πάρα πολύ καλό σέρβις αυτοκινήτου, λάδια, μπουζιά, μπαταρία. Μια πάρα πολύ καλή μπαταρία, πρέπει να είναι γεμάτη πάντα όταν έχει μείον και κρύα. Αυτή η κατάσταση σφίγγει την μπαταρία, δυσκολεύει και μας δυσκολεύει να πάρει μπρος ο κινητήρας. Αν έχει κάποια πτώση τάσης η μπαταρία μέσα στο χειμώνα θα μας αφήσει. Ελέγχουμε το παραφλού μας στο σέρβις να έχει την ποσότητα στο μείον που πρέπει να είναι, την κατάλληλη θερμοκρασία στο μείον για αντοχή του. Προσέχουμε τους νεροχύτες δεξιά και αριστερά να είναι ξεβουλωμένοι από το αυτοκίνητο μέσα στο χειμώνα, να μην έχουμε σκουπίδια εκεί και με τη βροχή και με αυτά πάνε και βουλώνουν και σαπίζει μετά το αμάξι σιγά σιγά. Οι γυαλοκαθαριστήρες τώρα πρέπει να είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση, να σκουπίζουν καθαρά, να φεύγει το νερό και αυτό οι γυαλοκαθαριστήρες συνήθως τους αλλάζουμε όταν αρχίζουν και τρίζουν ή χοροπηδάνε πάνω στον παπρίζ, κάνουν κάποια μικρά αλματάκια. Αυτό πρέπει να πάμε αμέσως για αλλαγή γυαλοκαθαριστήρων, γιατί μέσα στο χειμώνα κάπου δεν θα σκουπίζουν το νερό και θα είναι θολά το μπαμπρίζ. Τώρα για το παγουράκι εδώ πέρα, για τους γυαλοκαθαριστήρες και για τις προβολείς, ένα είναι το παγούρι αυτό, το δοχείο μάλλον, θα βάλουμε μέσα ποιότητα που εγώ εδώ στη Γερμανία βάζω κάτω μείον 15 βαθμούς και παραπάνω μέχρι 20. Γιατί αν πάρετε μείον 5, μείον 3 που λένε μερικά δοχεία, δεν θα σας κάνει δουλειά. Μιλάω για εδώ που καμιά φορά κιόλας κάνει μείον 12, μείον 15 στην περιοχή που είμαστε. Και αν βρείτε και μείον 30, καλά είναι, είναι πολύ καλύτερα για να μην έχετε κάποιο πρόβλημα. Υπάρχουν κάποια σπρέιτ που ρίχνετε στο μπαμπρίζ για να μην τα πιάνει πάγος και μετά με τους γυαλοκαθαριστήρες γίνεται δύσκολη κατάσταση να ξύνετε με ξύστρες και αν δεν έχετε γκαράζ, εντάξει εγώ έχω γκαράζ, για μένα είναι πιο εύκολη κατάσταση, αλλά υπάρχουν κάποια σπρέιτ στο εμπόριο που ρίχνεις επάνω στον μπαμπρίζ και μέσα σε κάποια λεπτά, δευτερόλεπτα, okay, υπάρχουν αυτά τα προϊόντα. Τώρα για τις κλειδαριές, για το πάγωμα, είναι αυτό εδώ της Onex. Ρίχνεις την κλειδαριά από βραδύς, οπότε το πρωί στην παγωνιά, στο κρύο θα σε δουλέψει η κλειδαριά και θα σε ανοίξει. Είναι τα μοναδικά προϊόντα που βοηθάνε στην κλειδαριά και δεν την κάνουν να χαλάσει. Επίσης και αυτό το μαύρο είναι για να, ό,τι βλέπετε το έχω χρησιμοποιήσει, είναι για να βάζετε λιπαντικό στα λάστιχα της πόρτας για να μην ξερώνεται από το κρύο, να έχουν ελαστικότητα. Αυτή τη δουλειά κάνει αυτό το προϊόν, είναι πάρα πολύ καλό. Μετά από ένα πλύσιμο, ένα σκούπισμα καλό του αυτοκινήτου, καλό είναι να βάζετε και αυτό στα λάστιχα για μην σας κολλήσει η πόρτα πάνω στα λάστιχα, κάνει κράτς και είναι κολλημένη καμιά φορά. Αυτά τα δύο προϊόντα φυσικά θα τα έχετε έξω από το αυτοκίνητο. Εγώ τα έχω στον καράζ μου και τα χρησιμοποιώ
μέρα παραμέρα στα κρύα βάζω τόσο στις κλειδαριές όσο και στα λάστιχα. Επίσης πρέπει να έχουμε δύο ξύστρες, μία ξύστρα και σκούπα που είναι από τη μία μεριά ξύστρα και από την άλλη μεριά είναι σκούπα, είναι για να ξύνουμε το μπαμπρίζ και για να το σκουπίζουμε όλο το αυτοκίνητο όταν έχει χιόνια, γιατί επάνω εδώ στο μπαμπρίζ όταν έχει χιόνι απαγορεύεται εδώ στη Γερμανία να κυκλοφορούν με χιόνι πάνω στο μπαμπρίζ, είπα λάθος, πάνω στον ουρανό του αυτοκινήτου, γιατί σιγά σιγά αυτό με τη θερμοκρασία που δημιουργεί η καμπίνα λιώνει και με ένα φρενάρισμα θα μας έρθει όλο μπροστά στο μπαμπρίζ και δεν θα βλέπουμε εκείνη τη στιγμή τίποτα. Φυσικά αν χιονίσει όλο το αμάξι πρέπει να το καθαρίσεις από το χιόνι, τόσο τα φώτα όσο και η πινακίδα πρέπει να φαίνονται, τόσο και το τζάμι το πίσω πρέπει να είναι ορατά στους άλλους και εσύ να έχεις μια ορατότητα και για τα φώτα σου να φαίνονται από πίσω να βλέπει το αυτοκίνητο, να φαίνεται η πινακίδα σου, καταλαβαίνετε τους λόγους. Πρέπει το αυτοκίνητο να μην έχει χιόνι επάνω όσο το δυνατόν καλύτερα, πιο λίγο χιόνι. Άλλο που πρέπει να επισημάνουμε, εγώ εντάξει αυτή τη στιγμή έχω καλοκαιρινά ελαστικά, θα λαχτούν αυτά. Εδώ έχω τα χειμωνιάτικα μέσα στο καράζ μου. Αυτά εδώ είναι τα χειμωνιάτικα ελαστικά. Ελέγχουμε πάντα το βάθος με ένα μετρητή να δούμε τι πέλμα έχουν. Είναι 2 χρονών τα ελαστικά, είναι καινούργια ακόμα. Εδώ μέσα έχω τα κατάλληλα κουλόνια που είναι για αυτή τη ζάντα. Όψεις και κυμολίες να γράψω επάνω στα λάστιχα που θα βγάλω ποιο είναι το δεξί, ποιο είναι το αριστερό για την αποθήκευσή τους. Φυσικά πριν βγάλω τα καλοκαιρινά, αυτό θα γίνει τώρα Σαββατοκύριακο, θα πάω να τα φουσκώσω, θα βάλω λίγο περισσότερο αέρα μέσα στα λάστιχα γιατί θα κάτσουν εδώ στο γκαράζ 6 μήνες μέχρι που να ξαναέρθει η σεζόν για να ξαναμπούν σαν καλοκαιρινή σεζόν πάνω στο αυτοκίνητο. Το ίδιο έχω κάνει και εδώ στα χειμωνιάτικα. Φυσικά όταν θα τα βάλω θα πάω να τα ξαναελέγξω σε ένα βεζινάδικο, σε ένα βουλκανιζατέρ, να δούμε τι αέρα έχουν μέσα. Ένα ακόμα καλό tips είναι αυτό με τα πατάκια, τα λαστιχένια, για να μην χαλάει η μοκέτα του αυτοκινήτου, τα πατάκια του αυτοκινήτου, βάζουμε αυτά από πάνω, οπότε χιόνια, νερά, αλάτια, το οτιδήποτε μπαίνει στο αυτοκίνητο με τα παπούτσια μας, το αποθούμε να τα απορροφήσει στα μάξι. Το τεινάζουμε και είναι ok, μια εύκολη λύση για ένα γρήγορο καθάρισμα. Προσέχουμε πάντα κάθε πρωί, ξεκινάμε λίγο με ένα ζέσταμα του αυτοκινήτου, 1-2 λεπτά, 3 λεπτά το maximum, και μετά ξεκινάμε την πορεία μας σιγά σιγά, πορείς από το μαγκαζόματα, μέχρι να φτάσουν τα υγρά, τα λάδια σε αυτή τη θερμοκρασία που θέλουμε, μηχανής, σασμάν, παραφλού, όλα. Δοκιμάζουμε και τα φρένα μας όταν πάμε σε χαμηλή ταχύτητα, όταν είμαστε, δοκιμάζουμε τα φρένα μας να είναι ok, δηλαδή όταν ξεκινάμε με 10-20 χιλιόμετρα την ώρα ταχύτητα πατάμε φρενάκια για να δούμε ότι είμαστε ok, δεν έχει κάτι παγώσει, δεν έχει κάτι χαλάσει από το κρύο, όλα είναι πιθανά. Κάνουμε μια δοκιμή και είμαστε εντάξει. Αυτά άμα προσέξουμε δεν θα έχουμε κάποιο πρόβλημα. Εδώ στη Γερμανία δεν χρειάζονται αλυσίδες γιατί καθαρίζουν συνέχεια τους δρόμους. Τα λάτια είναι πολύ καθημερινά, περνάνε λατιέρες, συνέχεια ρίχνουν αλάτι και σκουπίζουν τον δρόμο με τις ξύστρες, οπότε στη χιονόπτωση δεν έχουμε κάποιο πρόβλημα και είμαστε ok. Τώρα για τις χώρες όπως είναι η Ελλάδα, σε εμάς κάτω εκεί, καλά είναι να προμηθευτείτε αλυσίδες και αλυσίδες πάντα μπαίνουν στους τροχούς που έχει κίνηση. Αν είναι τώρα ένα αυτοκίνητο τετρακίνητο, μόνιμη τετρακίνηση όπως το δικό μου,
θα χρειαστεί και στους τέσσερις τροχούς. Δεν βάζουμε ποτέ μόνο στα μπρος ή στα πίσω. Κάποιοι κάνουν λάθος και βάζουν στις ρόδες που απλά ρολάρουν, δεν έχουν την κίνηση. Είναι λάθος αυτό. Την αλυσίδα ή την κουβέρτα που λέμε, τη βάζουμε εκεί που έχει κίνηση το αυτοκίνητο. Ή μπροστινοκίνητα μπροστά ή πισωκίνητα πίσω. Για να μπορεί να έχει κρατήματα. Πάμε πιο λίγα χιλιόμετρα από ότι πάμε κανονικά, με προσοχή, κρατάμε αποστάσεις και προσέχουμε στο φρενάρισμα, ειδικά στον πάγο. Προσπαθούμε να ελέγξουμε το αυτοκίνητο χωρίς φρενάρισμα. Αν είναι, πρέπει να γίνει, είναι έκτακτο, πατάμε πολύ μαλακά το φρένο σαν να έχουμε ένα αυγό στο πόδι ομό και προσέχουμε να μην σπάσει. Σε αυτό βοηθάει και το ABS σήμερα και άλλα συστήματα του αυτοκινήτου, αλλά έχουμε πάντα το νου μας, παιδιά, κρατάμε αποστάσεις, δεν παίζουμε με τον πάγο. Αυτό είναι ένα πράγμα ύπουλο για κάθε οδηγό και πάντα στο κρύο και στο χειμώνα έχουμε πάντα αυτές τις αισθήσεις μας αναπτυγμένες. Καλά χιλιόμετρα, καλό χειμώνα. Πάμε και εμείς να ετοιμάσουμε το αυτοκίνητό μας. Το έχουμε κάνει σέρβις, μπαταρίες καλές, παραφλού, λάδια όλα καινούρια, μπουζιά έχουμε βάλει. Θα το κάνουμε ένα πλύσιμο, καλό μέσα έξω. Θα αλλάξουμε τις ζάντες από καλοκαιρινές χειμωνιάτικες και θα ετοιμαστούμε για το χειμώνα που έρχεται. Σήμερα εδώ στη Γερμανία, 14 Οκτωβρίου, έχει ένα βαθμό. Ο χειμώνας ήρθε και δεν περιμένουμε να γίνει χειρότερα, να πέσει κάτω από το μηδέν, γιατί θα είναι δύσκολα τα πράγματα για όλους. Καλό χειμώνα, παιδιά, καλά χιλιόμετρα και ασφαλή.